Χρονιά αναταράξεων ήταν το 2019 για τον κορυφαίο κατασκευαστή αεροσκαφών της Ευρώπης. Παρόλο που η Airbus κατέγραψε ρεκόρ πωλήσεων, τα αποτελέσματά της βρέθηκαν στο κόκκινο, κυρίως εξαιτίας του τσουχτερού εξοδικαστικού διακανονισμού με τις αρχές της Γαλλίας, της Βρετανίας και των Ηνωμένων Πολιτειών που κατηγορούσαν την εταιρεία για δωροδοκίες και διαφθορά. Κατά συνέπεια, ενώ τα λειτουργικά έσοδα της Airbus άγγιξαν τα 7 δισεκατομμύρια ευρώ, μετά από μια σειρά απρόβλεπτων δαπανών, η εταιρεία κατέγραψε τελικώς ζημία ύψους 1,36 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ο Διευθύνων Σύμβουλος δήλωσε ότι στόχος της Airbus είναι να βάλει πίσω της τις κακές πρακτικές του παρελθόντος. Πέρυσι αντιμετωπίσαμε κάποιες σημαντικές προκλήσεις. Καταρχάς, τη συμμόρφωση. Τον περασμένο μήνα φτάσαμε σε τελική συμφωνία με τις γαλλικές, τις αμερικανικές και τις βρετανικές αρχές για τις έρευνες στην Airbus. Συμφωνήσαμε να καταβάλουμε πρόστιμα ύψους 3,6 δισεκατομμυρίων ευρώ, συν τους τόκους και τα έξοδα. Αυτό είναι το τίμημα για αυτές τις πρακτικές του παρελθόντος και για να προχωρήσουμε μπροστά. Μέσα στο 2019 η εταιρεία παρέδωσε 14 από τα μεταγωγικά αεροσκάφη Α400M. Όμως το πρόγραμμα αντιμετωπίζει προβλήματα, με κυριότερο το γερμανικό εμπάργκο πωλήσεων στη Σαουδική Αραβία. Συνολικά τα πρόστιμα από τις συμφωνίες και αυτά τα επιπλέον έξοδα για το Α400M όθησαν τα αποτελέσματα του 2019 σε καθαρή ζημία, κάτι που θα επηρεάσει σημαντικά την ελεύθερη ταμιακή ροή το 2020. Φυσικά και δεν μας ικανοποιεί αυτό. Κοιτάζοντας μπροστά, η Airbus διαμηνύει ότι το 2020 θα επικεντρωθεί σε λειτουργικές και οικονομικές βελτιώσεις. Επίσης, ελπίζει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα επιλύσουν την εμπορική διαμάχη που θα μπορούσε να βλάψει περαιτέρω τον κλάδο της αεροπλοείας και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού.